Ποια είναι τα πλεονεκτήματα του εμπιστεύματος? Trust. Το εμπίστευμα εξασφαλίζει την προστασία της περιουσίας του ιδρυτή από τυχόν πιστωτές. Αυτό είναι και το βασικότερο πλεονέκτημα, κατ' εμένα, για το οποίο κάποιος θα προχωρήσει με την εγκαθίδρυση ενός trust. Το εμπίστευμα θεσπίζει προβλέψεις για την ρύθμιση της κληρονομικής διαδοχής διαγενειακά και σε αντίθεση με τα αντίστοιχα εργαλεία του ελληνικού κληρονομικού δικαίου, υπάρχει ισχυρή εποπτεία του διαχειριστή της περιουσίας τραστή από τις αρμόδιες ρυθμιστικές αρχές της έδρας του τελευταίου.